Χαίρετε αγαπητοί ακροατές, σήμερα θα μιλήσουμε για τη σοφία του Σολομώντα. Τη σοφία που ο Θεός τον έδωκε. Η σοφία που ο Θεός δίνει είναι υπερφυσική. Είναι σοφία, ιδέα υπερφυσική που δεν υπάρχει, δεν βρίσκεται εδώ στη γη, στο φυσικό, ούτε στο σπουδάσμα, στο πανεπιστήμιο. Δίνει μόνο ο Άγιο Πνεύμα και έδωσε σε αυτόν τον άνθρωπο, Σολομώντα, ήταν πρίγκιπα του βασιλιά του Ισραήλ τότε, του Δαβίδ που λεγόνταν, που ο Ιησού Χριστό, δηλαδή ο Θεός ήρθε μέσα στη γενεολογία του σαν άνθρωπο, ο Ιησού Χριστό, γι' αυτό αποκαλείται γιο του Δαβίδ. Ο Σολομώντα όμως είναι ο γιο του Δαβίδ, δηλαδή ανθρώπινο γιο του, δηλαδή γιο βιολογικό του Δαβίδ, ενώ ο Ιησού Χριστό είναι με τη σαρκική φύση αποκαλούνται γιο του Δαβίδ επειδή γεννήθηκε από γενεολογία του Δαβίδ που ο Ιωσήφ που ήταν αραβωνιαστική την Παρτένα Μαρία άνοικε στην οικογένεια του Δαβίδ, αλλά δεν είναι γιο βιολογικά, αλλά είναι κατά την ανθρώπινη σάρκα το μέτρησαν επειδή σαν άνθρωπο είτε ο Θεός και αποκαλέστηκε Ιησού Χριστό. Εδώ όμως μιλάμε σήμερα για τη σοφία του Σολομώντα που τον έδωκε ο Θεός και πώς έγινε να του δώσει ο Θεός σοφία αυτή, να διαβάζουμε πρώτα. Πώς έγινε. Συνάντηση του Θεού με τον Σολομώντα. Ο βασιλιά, τώρα είναι η πρώτη διαθήκη είναι που είμαι τώρα. Και ο βασιλιά πιέσει Γαβάτα να θυσιάζει εκεί. Επειδή εκεί ήταν ο μεγάλο ψηλό τόπο, ο Σολομώντα πρόσφερε 100 ολοκαυτωμά πάνω σε εκείνο το θυσιαστήριο. Και ο Κύριος φάνηκε στο Σολομώντα συγκαβαίο την ώρα του ύπνου κατά τη διάρκεια τη νύχτα και είπε ο Θεός ζήτησε μου τι να σου δώσω. Πρώτα μικρή παράθεση εδώ. Πρέπει να ξέρουμε κάτι ότι στη Παλαιά Διαθήκη, δηλαδή στη γενιά εκείνη που ζούσαν στην πρώτη Διαθήκη, όλοι οι άνθρωποι που ήταν βασιλιά εκεί στο Ισραήλ, είτε βασιλιά σε όλα τα έθνη, υπόλοιπο έθνη, ήταν οι άνθρωποι που έπρεπε να κάνουν κρίση στους άνθρωπους. Δηλαδή οι βασιλιάδες ήταν αυτοί που είχαν κρίσμα από το Θεό. Αλλά οι βασιλιάδες που αμαρτήσαν έκασαν επίσης κρίσμα από το Θεό. Και ο Ισραήλ επειδή είναι ένα έθνο με ουσία για το Θεό, επειδή γι' αυτό επίσης ήρθε σαν άνθρωπο μόνο εκεί, ώστε όλοι οι βασιλιάδες του Ισραήλ έπρεπε να είναι δίκαιο και κρισμένοι από το Θεό, δηλαδή να έχουν ικανότητα από το Θεό. Ο πατέρα του Δαβίδ ήταν άνθρωπο που είχε καρδιά κατά το Θεό, λέει προφητικά η Γραφή. Και ο γιο του όμως ο Σολομώντα, πώς το γέννησε αυτό το γιο, με μια μικρή παραθέση. Ο Δαβίδ έκαμε μικία με τη μητέρα του Σολομώντα πρώτα, επειδή αυτή τη γυναίκα ήταν πρώη γυναίκα του κάποιο στρατιώτη του Δαβίδ, αλλά ο Δαβίδ όμως επειδή έπρατε πρώτα μικία από την απουσία των άντρα της και η μικία αυτό έλαβε κρίση από το Θεό. Μετά όμως η κρίση του Θεού Δαβίδ μετανόησε, αλλά παντρεύτηκε τη γυναίκα επειδή ο άντρα της σκοτώθηκε στο πόλεμο επίσης. Κάτι ιστορία που τα μιλούμε άλλη μέρα επειδή οι άνθρωποι του Θεού πράττουν αμαρτία, μπορεί να συμβαίνει να πέσουν σε πειρασμό, αλλά όταν μετανοεί ο Κύριος δίνει ξανά χάρη. Αυτό είναι ο Κύριος ο Θεός μας. Εδώ όμως μιλούμε για τη σοφία του Σολομώντα, ο γιο του Δαβίδ. Και ο Σολομώντα είπε, δηλαδή ο Κύριος, ο Άγιο Πνεύμα ήρθε συνήθως στο Σολομώντα και του ρώτησα τι θέλεις να σου κάνω. Επειδή ο Σολομώντα έγινε βασιλιά, ανέβηκε στο τρόνο αντί του πατέρα του τον Δαβίδ. Και ο Κύριος φάνηκε σε αυτό στον καβαίο την ώρα κατά τη διάρκεια τη νύχτα και είπε ζήτησε μου του να σου δώσω. Δηλαδή ο Κύριος είπε στον Σολομώντα να του ζητήσει κάτι, ό,τι θέλει να του δώσει. Και ο Σολομώντα όμως είχε πολύ καλή ιδέα, σκέψη. Δεν ζήτησε πλούτο, αλλά ζήτησε σοφία. Ας ακούσουμε τι είπε. Και ο Σολομώντα είπε, εσύ έκαμε μεγάλο έλεος ο δούλος τον Δαβίδ το πατέρα μου, επειδή περπάτησε μπροστά σου με αλήθεια και με δικαιοσύνη και με ευθύτητα καρδιά μαζί σου και τους διαφύλαξε το μεγάλο έλεο και τους έδωσε ένα γιο που να κάθεται πάνω στο τρόνο του, όπως αυτή την ημέρα. Και τώρα, Κύριε Θεέ μου, εσύ έκαμε τον δούλο σου βασιλιά αντί τον Δαβίδ το πατέρα μου.
Και εγώ είμαι μικρό παιδί, δεν ξέρω πώς να μπαίνω μέσα και να βγαίνω έξω. Και ο δούλος σου είναι ανάμεσα στο λαό σου που έκλεξε ένα μεγάλο λαό που από το πλήθος δεν μπορεί να απορριθμηθεί ούτε να λογαριαστεί. Δώσε λοιπόν στον δούλο σου νοημόνη καρδιά, ακούστε εδώ, νοημόνη καρδιά στο να κρίνει το λαό σου για να διακρίνω ανάμεσα στο κακό και καλό και κακό, επειδή ποιος μπορεί να κρίνει αυτό το μεγάλο λαό. Αυτή είναι η απέτηση του Σολομώντα. Ο Κύριος το ζήτησε από εμένα κάτι να του δώσω. Δηλαδή με τη ελεύθερη βούληση α ζητήσει κάτι που θέλει εκείνο, θα το δω και ο Κύριος. Όμως ο Σολομώντα μπορούσε να ζητήσει δώσε μου πλούτο πολύ. Αλλά ζήτησε μόνο σοφία, δεν είναι θαυμαστό αυτό. Αυτό τον άνθρωπο δηλαδή είχε σκέψη σωστά, επειδή από τη σοφία μπορεί να αποκτήσω ακόμα πολύ πλούτο και από τη σοφία μπορεί να αποκτήσω ακόμα καλύτερα ονόματα, επειδή η σοφία είναι πρώτιστο. Και μετά από την απάντηση του Σολομώντα ότι θέλει σοφία για να κρίνει το λαό του, για να κρίνει τους άνθρωπους που εκείνου είναι βασιλιά πάνω του, επειδή πρέπει να ξέρουμε ένα άρχοντα που εξουσιάζει πρέπει να έχει δικαιοσύνη. Δηλαδή παράδειγμα πρωθυπουργό που έχει εξουσία πάνω στην κυβέρνηση, στο λαό, στα έθνη, πρέπει να έχει δικαιοσύνη. Αυτό ζητούσε ο Σολομώντα, να του δώσει ο Κύριος καρδιά νοημόνα για να κρίνει το λαό με δικαιοσύνη ανάμεσα στο καλό και το κακό. Τότε ας δούμε τι το απάντησε. Και ο λόγο αυτό άρεσε στον Κύριο, ότι ο Σολομώντα ζήτησε αυτά τα πράγματα και ο Θεός του είπε, επειδή ζήτησες αυτό το πράγμα και δεν ζήτησε για τον εαυτό σου πολύ ζωή και δεν ζήτησε για τον εαυτό σου πλούτη και δεν ζήτησε τη ζωή του εχθρού σου, αλλά ζήτησε για τον εαυτό σου σύνεση για να εννοείς κρίση. Δεν σε έκανα σύμφωνα με τα λόγια σου, πρόσεξε, σου έδωσα μια σοφή και σύνετη καρδιά, ώστε δεν στάθηκε ο ομοιός σου πριν από εσένα, ούτε ύστερα από εσένα θα σηκωθεί ο ομοιός σου. Σου έδωσα μάλιστα ακόμα και ό,τι δεν ζήτησες και πλούτο και δόξα, ώστε ανάμεσα στους βασιλιάδες δεν θα υπάρχει κανένα όμοιο με σένα σε όλη την ημέρα σου. Και αν περπατάς στον δρόμο μου, φυλάτω τα διάταγμα μου και τις εντολές μου, καθώς περπάτησε ο Δαβίδ ο πατέρας σου, τότε θα μακρύνουν την ημέρα σου. Και ο Σολομώντας ξύπνησε και να ήταν όνειρο και είτε σε Ιερουσάλημα και στάθηκε μπροστά στο κυβωτό τη διαθήκη του Κυρίου και πρόσφερε ολοκαύτωμα και έκαμε ειρηνικές προσφορές και έκαμε συμπόσιο σε όλους τον δούλο του. Νομίζω εδώ ακούσαμε, ο Κύριος είτε συνήθτα στο Σολομώντα και του μίλησε, του είπε να το ζητήσει ό,τι θέλει να το κάνει. Και ο Σολομώντα δεν ζήτησε πρώτα πλούτη, αν και μπορούσε να ζητήσει, αλλά ζήτησε σοφία. Να έχει καρδιά νοημόνα, να έχει σύνεση. Ο Κύριος τον έδωκε και ακόμα πρόσθεται αυτό που δεν ζήτησε ότι θα του δώσει. Τώρα όμως αφού τον έχει δώσει σοφία, καρδιά νοημόνα, μπροστά του, επειδή οι βασιλιάδες τότε αρχαία ήταν αυτοί που έκριναν το λαό, τη κρίση, δηλαδή όλη η κρίση ανάμεσα στο λαό, για να υπάρχει σωστή διάκριση. Έπρεπε να κρίνουν οι κριτές και οι κριτές ήταν βασιλιάδες. Τότε ήρθε μια περίπτωση μπροστά του αμέσως μετά αφού ο Θεός τον έχει δώσει καρδιά νοημόνα. 2 κοπέλες. Αυτοί οι κοπέλες γέννησαν τα παιδιά χωρίς άντρες, δηλαδή ήταν κοπέλες που ήταν πόρνες. Και έμεινε έγκυος και του 2 με πορνεία και γέννησαν τα παιδιά και στο ίδιο σπίτι κοιμώντουνα. Μία όμως κοπέλα κοιμήθηκε πάνω στο βρέφο της και πέσανε ο βρέφο. Και είδες ότι πέσανε ο βρέφο και ο άλλο βρέφο, τη φίλη του συγκατοίκου της ήταν ζωντανό, τότε έκαμε ανταλλαγή. Έπιασε το δικό του νεκρό παιδί, έβαλε κοντά στην άλλη κοπέλα και έπιασε το ζωντανό παιδί, φέρε κοντά του. Και εκείνη η άλλη κοπέλα ξύπνησε το πρωί και θέλει να πιάσει το παιδί, νεκρό το παιδί. Και κοίταξε καλά, επειδή κάθε μητέρα έχει τουλάχιστον κάποια σημάδι φτωμονομία για το παιδί που γέννησε. Αυτό είναι επίσης είναι σύνεση, να καταλάβει το παιδί σου. Επειδή η άλλη κοπέλα έλεγε ότι αυτός, ο νεκρό είναι δικό σου, ο ζωντανό είναι δικό μου. Δηλαδή έλεγε ψέματα
επειδή ήθελε να κρατήσει ζωντανό, αφού η ίδια εκοιμήθηκε πάνω στο παιδί της και πέσανε. Τότε αυτή η περίπτωση ήταν περίπλοκη. Και πρέπει να ξέρουμε ότι παλιά γενιά, ας πούμε, ο Θεός δεν έδωκε ακόμα έμπνευση για DNA, για όλα αυτά τεχνολογία που έχουμε σήμερα. Επειδή όλα αυτά είναι έμπνευση του Κύριου, στο πέρασμα του χρόνου δίνει έμπνευση, οι άνθρωποι εμπνέει κάτι καινούρια, αλλά δεν υπήρχε το DNA τότε, δεν υπήρχε αυτή τη τεχνολογία που έχουμε σήμερα να λένε να πάμε να κάνουμε DNA, να γνωρίζουμε. Αλλά έπρεπε όμως ο βασιλιά, οι εκριτές, να έχουν καρδιά νοημόνα, να μπορεί με ικανότητα να καταλάβουν ποια είναι η μητέρα του παιδιού, αφού η άλλη λέει δικό μου, η άλλη λέει δικό μου, και τι να κάνει. Δεν υπήρχε άλλο λύση. Ας ακούσουμε τι έγινε. Η σοφή Χριστός Σολομώντα. Τότε ήρθε στο βασιλιά 2 γυναίκες πόρνε και στάθηκε μπροστά του. Και μία γυναίκα είπε: «Ω Κύριες μου, εγώ και αυτή η γυναίκα κατοικούσε στο ίδιο σπίτι και γέννησα, καθώς κατοικούσα μαζί της, και τη τρίτη μέρα αφού γέννησα εγώ, γέννησε και αυτή η γυναίκα. Και ήμασα μαζί, δεν υπήρχε ξένο μαζί μας στο σπίτι. Μόνο εμείς οι δύο μάσα το σπίτι. Και η νύχτα πέσανε ο γιος αυτή τη γυναίκα, επειδή κοιμήθηκε πάνω του. Και αυτή καθώς σηκώθηκε τα μεσάνυχτα, πήρε το γιο μου από το πλάι μου, ενώ ο δούλης του κοιμώντα, και τον έβαλε στο κορφό της. Ενώ το γιο της το νεκρό τον έβαλε στο κορφό μου. Και όταν σηκώθηκα το πρωί για να φυλάζω το γιος μου, είδα ήταν νεκρό. Όμως αφού το πρωί το παρατήρησα, είδα και ήταν ο γιος μου που είχα γεννήσει». Δηλαδή παρατήρησε η άλλη κοπέλα με προσοχή, γνώριζε ότι το νεκρό δεν είναι το βρέφο της, αλλά το ζωντανό είναι το βρέφο της. Δηλαδή αναγνώριζε. Αλλά η άλλη κοπέλα όμως μιλούσε, επέμενε ότι είναι δικό του παιδί, επειδή έκαμε ανταλλαγή και δεν ήθελε να έχει νεκρό βρέφο. Όμως τώρα πια μπροστά στο δικαστήριο, ας πούμε στο δικαστήριο αρχαία, ήταν οι βασιλιάδες που καθόνταν στο τρόνο. Τότε άρχιζε η κρίση. Ο βασιλιά έπρεπε να κρίνει και του δύο. Ας ακούσουμε. Και άλλη γυναίκα είπε: «Όχι, αλλά ο ζωντανό είναι ο γιος μου, ενώ ο νεκρό είναι ο γιος σου». Και εκείνη είπε: «Όχι, αλλά ο νεκρό είναι ο γιος σου, ενώ ο ζωντανό είναι ο γιος μου». Έτσι μίλησα μπροστά στο βασιλιά και οι δύο γυναίκες τώρα. Μάκονται, η άλλη λέει: «Δικό μου το παιδί, νεκρό δικό σου». Και η άλλη παρόμοια λέει: «Δικό σου», και άλλη που ήταν επίσης η αλήθεια. Επειδή μία έλεγε αλήθεια, η άλλη έλεγε ψέματα. Αλλά δεν υπήρχε αληθινή μαρτυρία να αποδείξει το ποιο ανήκει το παιδί. Διότι δεν υπήρχε κάποιος άλλο ανάμεσα τους δύο που κατοικούσε το ίδιο σπίτι. Αλλά επειδή δεν υπήρχε μαρτυρία, τότε ήταν δύσκολο περίπτωση και δεν υπήρχε αυτή η τεχνολογία για DNA που έχουμε σήμερα. Ας ακούσουμε τη βασιλιά με τη σοφία που του έδωκε ο Θεός, τι αποφάσισε. Και ο βασιλιά είπε: «Με μία λέει αυτό ζωντανό είναι ο γιος μου, ενώ ο νεκρό είναι ο γιος σου». Η δε άλλη λέει: «Όχι, αλλά ο νεκρό είναι ο γιος σου, ενώ ο ζωντανό είναι ο γιος μου». Και ο βασιλιά είπε: «Φέρτε μου μια μάκαιρα». Και έφερα τη μάκαιρα μπροστά στο βασιλιά, και ο βασιλιά είπε: «Κόρισε το ζωντανό παιδί στα δύο και δώσ' το μισό στη μια και στον άλλο μισό στην άλλη». Ας ακούσουμε με τη σοφία, με τη καρδιά νοημόνα που ο Θεός έδωκε το βασιλιά, τι απόφαση έβγαλε. Ο βασιλιά λέει, επειδή η άλλη κοπέλα λέει δικό μου το παιδί, η άλλη γυναίκα επίσης λέει δικό μου, το ζωντανό δικό της είναι το νεκρό βρέφο, και το άλλο παρόμοια λέει, τότε ο βασιλιά για να γνωρίζει, δεν είναι ότι μπερδεύτηκε για να γνωρίζει ακριβώς για ποιο ανήκει. Όμως η ιδέα σοφή από το Άγιο Πνεύμα είτε μέση καρδιά του, αφού έχει λάβει καρδιά νοημόνα, σκέφτηκε, λέει το στρατιώτη που εκτελεί τις εντολές του βασιλιά, λέει: «Πιάσε τώρα μάκαιρα, πιάσε το βρέφο ζωντανό, κόψε σαν δύο και δώσει μια γυναίκα μισό και δώσει άλλη μισό, να τελειώνουμε, διότι δεν υπάρχει άλλο δικαστικό τρόπο που μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει άλλο τελική κρίση για να βρούμε το δίκαιο». Τότε κόρισε το παιδί ζωντανό στη μέση. Τότε ο στρατιώτη έτοιμη να κορίζει, ας ακούσουμε.
Τότε η γυναίκα τον οποίο ήταν ζωντανό γιο μίλησε στο βασιλιά επειδή τα σπλάκνα τη συμπόνεσα για το γιο της. Είπε: «Ω Κύριο μου, δώσε το ζωντανό παιδί σε αυτή και μην το θανατώσει με κανέναν τρόπο». Η άλλη όμως είπε: «Ούτε δικός μου είναι, ούτε δικό σου, χωρίσε το». Δηλαδή, εκεί φάνηκε ποια είναι η μητέρα του παιδί. Όταν ο βασιλιάς λέει να πιάσει το παιδί ζωντανό, να κόψει σαν δύο, να δώσει μια μισή κομμάτι στον άλλο και μισή νεκρό κομμάτι στον άλλο, τότε αληθινή πραγματικά μητέρα το παιδιό σπλακνίστηκε, ένιωσε έλεο και λέει στο βασιλιά: «Μη σκοτώσει το παιδί, αλλά δώσει στην άλλη γυναίκα». Δηλαδή προτίμησε να είναι ζωντανό το παιδί, αλλά να τον έχει τον άλλο και αν κάσει ακόμα εκείνη, επειδή ήταν πραγματικά το παιδί της και λυπήθηκε. Όμως η άλλη γυναίκα, η άλλη κοπέλα που δεν ήταν το παιδί της, άκουσε τι είπε: «Κόψε το σαν δύο, δώσε με ένα μισό και το άλλο μισό», δηλαδή ήθελε και να σκοτωθεί και το άλλο παιδί όπως σκοτώθηκε και το δικό του, αλλά με αυτόν τον τρόπο επιμένει: «Κόψε σαν δύο». Αλλά η άλλη κοπέλα που είναι αληθινή μητέρα το παιδιό λέει: «Μην το κόψει, δώσε την άλλη». Τότε ο βασιλιά με την καρδιά νοήμωνα κατάλαβε ότι αυτή η κοπέλα που λέει μη το σκοτώσει αλλά δώσει την άλλη είναι πραγματική μητέρα. Επειδή κανένα μητέρα δεν μπορεί ποτέ να δεχτεί να κόψει το παιδί της ζωντανό για να μην του δώσει ζωντανό στον άλλο. Αλλά σημαίνει αυτή είναι μητέρα το παιδιό. Ενώ αυτή που επέμενε κόψε τα σαν δύο δεν είναι μητέρα το παιδιό, διότι δεν έχει σπλάκνα. Διότι το παιδί που γέννησε μια γυναίκα όπως και εγώ, τα έχω σπλάκνα για το παιδί μου. Κάθε γυναίκα παρόμοια. Τα έχει σπλάκνα για το παιδί που βγήκε μέσα της. Αντί να σκοτωθεί, τα προτιμήσει να δώσει στην άλλη που επιμένει ότι είναι παιδί του τουλάχιστον να ζει. Αυτό είναι που έκαμε άλλη κοπέλα που ήταν πραγματική μητέρα και άλλη όμως επέμενε να το κόβει σαν δύο. Τότε ο βασιλιάς κατάλαβε ότι η άλλη είναι πραγματική γυναίκα με την κατανόηση, η καρδιά νοημόνα, ότι αυτή είναι πραγματικά μητέρα και έλεγε στους υπηρέτες και στρατιώτες: «Δώσ' τη μητέρα το παιδί του». Και έδωκε τη μητέρα που έλεγε: «Δώσ' την άλλη γυναίκα αλλά να είναι ζωντανή». Ενώ ήταν πραγματική μητέρα, τότε έδωκα το παιδί σε αυτή. Τότε η άλλη κοπέλα που επέμενε ότι να κοβεί τα δύο το βρέφο, τότε συνελήφθηκε επειδή ανακαλύφθηκε ότι δεν ήταν πραγματική μητέρα, απλώς έλεγε ψέματα και πρέπει να είναι αυτή, δηλαδή είναι η μητέρα εκείνου που κοιμήθηκε πάνω στο βρέφο και ο βρέφο πέθανε, είναι νεκρό βρέφο. Αυτή ήταν η κρίση που συγκλώνιζε την κοινή γνώμη τότε, επειδή ήταν μια κρίση που έπρεπε να είναι επώδυνο για το βρέφο, επειδή έπρεπε να κοπεί τα δύο στο βρέφο, διότι δεν υπήρχε μαρτυρία. Ξέρουμε όταν μια υπόθεση, κρίση, δύσκολο, δεν υπάρχει μαρτυρία, συνήθως στην αστυνομία αποσβήνονται, κλείνονται υπόθεση, κλείνονται φάκελο, γιατί επειδή δεν υπάρχει υλικό μαρτυρικό απόδειξη. Αλλά με τη σοφία του Θεού όμως, αυτό το βασιλιά έκρινε μια περίπτωση που δεν είχε μαρτυρία. Ήταν η περίπτωση που έπρεπε, αν είναι σήμερα στον αστυνομικό μας σταθμό, στο δικαστήριο έπρεπε να κλείνει η υπόθεση, να κλείνει το φάκελο, διότι δεν βρίσκονται μαρτυρικό υλικό για να αποδείξει ότι όντως είναι έτσι. Και διδάγματα τι είναι? Διδάγματα είναι ότι ο Θεός δίνει σοφία, δίνει καρδιά νοημόνα για να γνωρίζει με ιδέα, δηλαδή ο Θεός δίνει ιδέα, μια ιδέα υπερφυσικό, που δεν μπορεί κανένα άνθρωπο φυσικό να έχει αυτή την ιδέα. Αυτό δίνει ο Άγιο Πνεύμα. Αυτό είναι που συνέβη και στο βασιλιά εκείνο, επειδή ο Κύριος τον έδωκε σοφή καρδιά. Για μας επίσης, αν ζητούμε, ο Κύριος μπορεί να μας χαρίζει επίσης καρδιά νοημόνα, για να μπορούμε να εννοούμε σε περίπτωση διαφορετική που ζούμε σήμερα στον κόσμο. Επειδή υπάρχει άνθρωποι πονηρό, υπάρχει άνθρωποι γεμάτοι φτώνο, υπάρχει άνθρωποι που είναι και αρέσκονται να βλέπουν τον άλλο να υποφέρουν. Δηλαδή έχουμε στην καρδιά του, υπάρχει άνθρωποι κακό, πώς τα λέω, αυτό το είδος, την περιπτώση χρειάζονται ο άνθρωπος να έχει σοφία. Δηλαδή όταν έχουμε καρδιά νοημόνα, να μπορούμε να διακρίνουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίζουμε περιπτώση πονηρία, περιπτώση φτώνο, περιπτώση αδιαφορία,
περιπτώσει ζήλια, περιπτώσει μεγαλύτερο που για μας κάποτε είναι οδυνηρό. Γι' αυτό χρειαζόμαστε σοφία Θεού. Σοφία Θεού είναι που θα μας βγάλει στην άκρη, να μας δώσει ιδέα ακριβώς πώς να αντιμετωπίζουμε σε τέτοια περίπτωση, να περπατούμε με σιγουριά και να διακρίνουμε ότι εκεί είναι έτσι, εκεί είναι έτσι, εκεί βλέπω έτσι. Αυτό είναι μόνο νόηση που δίνει ο Κύριος σε μια καρδιά που ο Κύριος έχει βάλει νοημόνα μέσα. Γι' αυτό, δεν ξέρω, νομίζω στην άλλη εβδομάδα θα ανοίξω μια κανάλι που να αρχίζω να μιλάει για τη σοφία, τη ζωή, πώς μπορεί να περπατάει ο άνθρωπο σε διαφορετική θέματα, ίσως στην άλλη εβδομάδα, αλλά όταν αρχίζω να μιλήσω σε αυτό το κανάλι, να σας βάλω κάτω, subscribe, κάτω στο κανάλι που μιλάω τώρα, ώστε εσείς να μπορείτε να κάνετε εγγραφή εκεί, επειδή αρχίζω να ανταλλάζω μια φορά να βάλω βίντεο εδώ για τον δρόμο της πίστης μας και τον άλλο κανάλι θα βάλω τον δρόμο της σοφία, όπως μου δίνει ο Κύριος θα σας μιλήσω σε διαφορετική περίπτωση που έχουμε να αντιμετωπίζουμε σε αυτή τη ζωή, επειδή υπάρχει πάρα πολλές διαφορετική περίπτωση περιπλοκή που χρειαζόμαστε καρδιά νοημόνα και ιδέα που έρχεται μόνο από τον Κύριο που είναι σοφία, επειδή ο ίδιος ο Κύριος είναι πηγή της σοφία. Και όπως αυτή την ιδέα επίσης είχα εγώ συλλάβει από την άλλη εβδομάδα, σκέφτομαι να ανοίξω κανάλι που να είναι ειδικά το θέμα σοφία, πώς θα περπατούμε τη ζωή μας σε διαφορετική περίπτωση και να σας γράφω κάτω, να κάνετε εγγραφή και να μείνετε να παρακολουθούμε όσο μας δίνει ο Κύριος για όλους μας να έχουμε αυτή τη κρίση όταν έχουμε καρδιά νοήμονα. Για σήμερα σας αφήνω εδώ η χάρη του Κύριου Ιησού μαζί με όλοι σας.